καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα ξαναπαίζουμε Stardoll. Ναι, αυτή είναι η φίλη μου, η Μάγδα, που είναι αυτή εδώ. Να πάτε να της κάνετε subscribe και like και subscribe. Ωραία. Κάνουμε πάρτι σήμερα και διάφορα. Επειδή δεν έχει αναπτυχθεί πολύ το κανάλι μου, δεν κάνω συμβουλές μόνο και ομορφιάς. Κάνω διάφορα πράγματα. Λοιπόν, πάω σε ένα άλλο για να μην μου ζητάνε παιχνίδι. Γιατί έχω βαρεθεί πάρα πολύ. Ας ξεκινήσουμε. Να τις κάνετε subscribe. Δεν έχει κανένα. Εγώ έχω μόνο 2. Okay. Κάτι άσχετο. Έχετε βρει το σύμβολο μυστηρίου? Και αν το έχετε βρει, πείτε μου κάτι στα comments που το έχετε βρει. Γιατί μία είχε βρει από τα 17 της level το μυστήριο, το σύμβολο μυστηρίου, και είναι κάπως σε φάση. Λοιπόν, ποιοι είναι εδώ? Είναι ωραίο. Είναι όλοι ωραίοι εδώ μέσα. Πιο πολύ έκτο εμένα. Μ' αρέσει αυτή και αυτή. Λοιπόν, ωραία. Αυτή πρέπει να είναι superstar, γιατί έχει και εγώ την φιούζα. Την πήρα από εδώ. Είπαμε ότι θα το έχουμε εδώ πάνω. Ξεχάστηκα εγώ. Λοιπόν, ωραία. Θέλω να πάω να κάνω σε κάποιες συμβουλές μόλις στο μορφιά και θα κάνω σε κάποιο μέλος, όχι σε φίλη μου. Ούτε φίλη μου. Η αδερφή μου, η αξιαγάπη της, ακούγεται. Αν έχει το Θεό της λένε. Και με φώτισε. Λοιπόν, there we go. Έλα, όχι. Δεν θέλω, ευχαριστώ. Λοιπόν, πάμε σε αυτήν εδώ. Τι είναι αυτό το όνομα? Δεν πειράζει. Εγώ στο level της ήμουνα superstar. Ναι, το ξέρω, μου έχουν χακάρει 2 φορές. Και ναι, πότε. Σας λέει μωρή Παρασκευά 8, δηλαδή η Μάγδα. Και να της κάνετε εγγραφή στο κανάλι της, να της κάνετε, παρακαλώ πολύ, κάντε της εγγραφή στο κανάλι της, γιατί θα σας μαλώσω. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσουμε πρώτα με ρούχα, αν έχει πάρει. Δεν έχει πάρει. Αχ, oh my god. Αυτό που κλείνει. Σπουλερίκι. Λοιπόν, εντάξει, δεν έχεις και πολλά πράγματα, αλλά δεν πειράζει. Θα βάλεις αυτό το κολάν από τα basics με 43 σε crew. Εδώ είμαστε. Τι είναι αυτό? Λοιπόν,
Αυτό που έχω κάνει και στα live hacks εγώ είναι αυτό. Βάζουμε αυτή την μπλούζα. Και αυτό είναι μια μπλούζα από μέσα. Λέγεται. Ναι. Ωραία. Μπορείς να κάνεις και αυτό. Οπότε. Και είσαι εδώ. Είναι πολύ ωραίο. Και αυτό εδώ το στυλ. Πού είναι τα παπούτσια? Ναι, εδώ είναι τα παπούτσια. Εμένα μου αρέσει που κάνουν ποστάνταλ δώρα και αυτά, γιατί μπορεί να μην έχουν τα μερικά καινούργια πως αυτό να αγοράσουν. Λοιπόν, τελειώσαμε με τα ορολογικά σου και τώρα πάμε στο σαλόνι ομορφιάς. Αυτή είναι λοιπόν, να πάτε να τις κάνετε εγγραφή στο κανάλι της. Τώρα έτσι πως θα δες το βίντεο πρώτα και μετά. Και μετά πίνεις. Oh my god. Έχω γράψει 150 φορές το... Λοιπόν, σου προτείνω να βάλεις αυτό που σου πάει κιόλας, που είναι τέλειο. Η μύτη και το στόμα σου είναι ωραία, πολύ καλά και πολύ μου αρέσουν. Αλλά τα μάτια μου, βρε παιδί μου, πρέπει να τα αλλάξεις. Πρέπει να βάλεις, ας πούμε, αυτά που είναι πιο συχνά, ας πούμε, αυτά τα γλυκά. Ξέρεις τι είναι. Παιδιά είναι αφήστα. Ναι. Δεν ξέρω, μπορεί να σας φάνει περίεργο, αλλά δεν έχετε Insta, δεν είναι φίλοι πέρα μου, σε δάτε. Λενίδες μάνες, όπως πάντα. Παιδιά, πώς τα έχουνε πάρει. Παιδιά, guys. Κάτσε λίγο να πάμε στη Μαρία Παρασκευά, γιατί νομίζω ότι μπήκα αυτές τις μέρες στο τέτοιο της, δηλαδή ας πούμε στο account της. Μπήκα σε σπίτι της και νομίζω πως είχε δει, πως είχα κάνει τέτοιο. Είχε κάνει. Αλλά πώς το κάνουνε αυτό ρε φίλε, πώς γίνεται. Δεν γίνεται να τα πήρανε. Είναι πολύ φάση. Βλέπετε τι εννοώ. Κάτσε λίγο να δω. Παιδιά, πρέπει να κλείσω. Συγγνώμη, που ήταν τη δεύτερη μέρας. Είμαι σίγουρη ότι ήταν τη δεύτερη μέρας. Κάντε like, μια εγγραφή στο κανάλι της και στο κανάλι μου και αν σας άρεσε κάντε like και ένα share. Γεια σας!